Ονομάζομαι Ζήσης Μιχαλόπουλος και είμαι ο εφευρέτης του Body Power. Από νεαρή ηλικία ήταν μονόδρομος για μένα η άριστη φυσική μου κατάσταση. Αποφυτώντας από τη σχολή Ικάρων και ως πιλότος μαχητικού αεροσκάφους, για να μπορώ να ανταπεξέρχομαι σε ένα περιβάλλον εξαιρετικών σωματικών καταπονήσεων, τα περίφημα G όπως όλοι γνωρίζουμε, όφιλα να είμαι απόλυτα fit, γιατί σε αντίθετη περίπτωση πολύ εύκολα περνά στο στάδιο της απώλειας συνείδησης, δηλαδή λιποθυμία εν ώρα πτήσης, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Αυτονόητα, η καθημερινή άσκηση έγινε για μένα τρόπος ζωής και πάθος. Μετά την αποστρατεία μου και όντας πλέον επιχειρηματίας, το Body Power προέκυψε από την ανάγκη μου να καλύψω κενά που είχα στο ασκησιολόγιό μου και δεν μπορούσαν να καλυφθούν από κανένα με τα μέχρι σήμερα γνωστά όργανα γυμναστικής. Δεν υπήρχε κάτι απλό που να γυμνάζει αποτελεσματικά το σύνολο των μυϊκών ομάδων. Η μοναδικότητα του Body Power είναι ότι απευθύνεται σε όλους όσους επιθυμούν να γυμναστούν, καλύπτοντας τις απαιτήσεις τόσο των πρωτάριδων με τη γυμναστική, όσο και αυτών που έχουν υψηλές απαιτήσεις. Όπως βλέπετε, είναι μικρό σε όγκο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί εύκολα τόσο στο σπίτι μας, όσο και στα ταξίδια μας. Επίσης, σύμφωνα με γνώμες ειδικών, είναι πολύ χρήσιμο τόσο για την αποθεραπεία μυοσκελετικών παθήσεων, όσο και για ασκήσεις πιλάτες. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σας δείξω πρακτικά πώς δημιουργήθηκε η ανάγκη του Body Power, αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει στο χώρο που γυμνάζομαι καθημερινά στο σπίτι μου, μιας και η πανδημία δεν μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε χώρο μεγάλου γυμναστηρίου. Γεια σας και πάλι. Όπως σας είχα υποσχεθεί, έχουμε έρθει στο προσωπικό μου γυμναστήριο, στο σπίτι μου, όπου εδώ ουσιαστικά συνέλαβα την ιδέα του Body Power και όπως κάθε εφεύρεση προκύπτει από μία ανάγκη που θέλουμε να επιλύσουμε. Αυτά είναι τα όργανα του γυμναστηρίου που με καλύπτουν σχεδόν κατά 100%. Και βέβαια εδώ παριστάνω και τον personal trainer στη σύζυγό μου. Αυτό είναι το οργανάκι από το οποίο ξεκίνησε η ανάγκη, γιατί δεν μου έδινε αυτά που ήθελα. Θα το δούμε στην πράξη. Αυτό εδώ είναι ένα κλασικό όργανο για όσους αθλούνται. Ένας απλός πύρος, δύο ροδάκια και δύο λαβές. Πάνω από 20 χρόνια κάνω 3 σετ των 15. Η κίνηση όμως είναι αυτή. Φτάνεις μέχρι κάτω, κοιλιά μύτη, 2 δάχτυλα και ανεβαίνεις. Δεν μπορείς να παρεκκλίνεις γιατί θα υπάρξει τραυματισμός, να κάνεις αριστερά ή να πας δεξιά ή να παίζεις. Δεν μπορείς. Είναι μιας και μόνο κατεύθυνση, μπρος πίσω. Προσπάθησα να το επιλύσω με την απλή φυσική. Κατέληξα σε αυτό εδώ. Αυτή είναι η αρχική μορφή του Body Power. Ένα απλό ξύλο, όπου έβαλα 3 μπαλίτσες από κάτω, που αν έβγαινε με αυτή τη μορφή, ειδικά με αυτές τις μπάλες, δεν θα μπορούσε να αγοραστεί από κάποιον, είναι πανάκριβες, και έπρεπε να υπάρχει ένα καλόπι που να το πιάνουμε. Έτσι δημιουργήθηκε αυτό. Αυτό όμως δίνει, πέραν της δυνατότητας το να κινηθεί κάποιος σε όλες τις κατευθύνσεις, δίνει τη δυνατότητα, βγάζοντας αυτά που είναι για τα χέρια, θα το δούμε, να χρησιμοποιήσει την κύλη επιφάνεια του Body Power για να τοποθετήσει πάνω σε αυτό τις φτέρνες του και να κάθεται πίσω, θα το δούμε, ή τις μύτες να γυρνάει μπρος, ή ακόμη και τα γόνατά του. Βλέπουμε ότι είναι απλό στο φύση. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, σε όποια κατεύθυνση θέλουμε, να πιάσουμε φλάγιους, να εκταθούμε με τις φτέρνες. Δεν μας εμποδίζει τίποτα. Παρόλο το πρόβλημα που έχω εγώ εδώ συγκεκριμένα, που είναι η ερμία από το πλακάκι. Βγάζοντας αυτά,
μπορεί να τοποθετηθούν, όπως είπαμε πριν, οι φτέρνες και είτε κάποιος θέλει μια απλή αποθεραπεία, θα μιλήσουμε με φυσιοθεραπευτές γι' αυτό, θα βγάλουν ασκήσεις που θα αποτυπώνονται στο site bodybar.gr, είτε κάνει απλές ασκήσεις, είτε κάθεται στους αγκώνες του για να κάνει λίγο πιο δύσκολες, είτε αν το όχι μπορεί να σηκωθεί στα χέρια του και από εκεί και μετά να κάνει ό,τι αυτός θέλει. Και μπορεί, όπως καταλάβατε, να αυτοσχεδιάζει κάποιος. Οι ασκήσεις είναι άπειρες, όπως στο χώρο άπειρες είναι οι ευθύνες και οι καμπύλες. Γυρνώντας προς την άλλη πλευρά, τοποθετούμε, συγγνώμη για την πλάτη, τις μύτες των παπουτσιών εδώ και κάνουμε τα αντίστοιχα. Είτε ακουμπώντας τα χέρια κάτω, είτε έχοντας τα χέρια όρθια για να κάνουμε όλα αυτά που θέλουμε. Για κάποιον που θέλει μια πρόσθετη αντίσταση, υπάρχει το λάστιχο που τοποθετείται, όπως βλέπετε, πάρα πολύ εύκολα στο Body Power και με αυτό τι επιτυγχάνουμε? Να μπορεί να ανοίξουν τα χέρια, να χρειάζεται μια δύναμη για να ανοίξουν τα χέρια, αλλά μας βοηθάει και στο να κλείσουν. Το ίδιο και για τα πόδια. Άρα αυξάνουμε τη δύναμη, κάνουμε πιο δύσκολη την προσπάθειά μας. Το Body Power έχει μέσα υψηλή τεχνολογία, διότι αντιλαμβάνεστε ότι για να δέχεται τα βάρη, να μην χρειάζεται λίπανση, έχει αυτολιπαινόμενα τμήματα μέσα. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συντελεστές αυτής της προσπάθειας που με βοήθησαν τα μέγιστα για να ολοκληρωθεί, γιατί προφανώς και δεν θα μπορούσα να υλοποιήσω μόνος μου και τα τεχνικά θέματα. Καταρχήν ευχαριστώ τον Γιώργο τον Μινίτσιο, τον σχεδιαστή μηχανικό που επί πάρα πολλά μερόνυχτα κυριολεκτικά προσπαθούσε να βρει την λύση για αυτά εδώ, για το πώς θα γυρνάνε οι μπάλες. Και όταν το ολοκληρώσαμε, χρειάστηκε οπωσδήποτε ένα fine tuning, το οποίο απαιτήθηκε αρκετά δύσκολο. Φτάσαμε μέχρι και σε επανασχεδιασμό, γιατί το ζητήσαν δύο άνθρωποι. Ο ορθοπαιδικός χειρουργός και αθλητίατρος Οδυσσέας Παξινός και ο παγκόσμιος πρωταθλητής μας στους κρίκους, Λευτέρης Πετρούνιας. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον Γιώργο Αγγελόπουλο, τον δικό μας Ντάνο, ο οποίος πίστεψε από την πρώτη στιγμή στο project, αφού πρώτα το δοκίμασε και δέχτηκε να είναι ο brand ambassador του οργάνου. Μαζί του λοιπόν θα φτάσουμε το όργανο σε όλα τα σπίτια, σε όλες τις χώρες και σε όλα τα γυμναστήρια. Σας ευχαριστώ πολύ.